Αττικία, στη Ρέα Δωροσιάς, Αττική. Βρισκόμαστε στο Ισόγειο, είναι η κύρια είσοδος του σπιτιού. Καθώς μπαίνουμε δεξιά, υπάρχει ένας χώρος για μια μικρή ντουλαπίτσα. Και εδώ είναι ο χώρος του σαλονιού. Ένα πολύ μεγάλο παράθυρο και φανταστική θέα. Από την είσοδο δεξιά έχουμε την κουζίνα, η οποία είναι ξεχωριστή από το σαλόνι. Μπορεί να απομονωθεί με μία πόρτα. Εδώ είναι ένα βεσεδάκι. Δίπλα είναι ο χώρος για το ασανσέρ, ο οποίος στην παρούσα φάση έχει μετατραπεί σε ένα μικρό αποθηκάκι. Και δίπλα από το κλιμακοστάσιο υπάρχει ένας ακόμα χώρος που μπορεί να κλείσει και να γίνει αποθηκάκι και αυτός. Ανεβαίνουμε στον πρώτο όροφο. Αριστερά μας υπάρχει ένας χώρος για πλυντήριο στεγνοτήριων. Ένα μπάνιο. Στα μπάνια οι μπαταρίες και οι λεκάνες είναι αντιχυσμένες. Και οι ντουσιέρες. Και δίπλα από το μπάνιο υπάρχει ένα υπνοδωμάτιο. Αριστερά από τη σκάλα υπάρχει ένα ακόμα μεγάλο υπνοδωμάτιο. Με το μπάνιο του και αυτό. Στα μπάνια όλα υπάρχει παραθυράκι για να μπορούν να αερίζονται. Ανεβαίνοντας στο δεύτερο όροφο, η σοφίτα μας, υπάρχει ένας χώρος που μπορεί να γίνει walk-in closet ή ακόμα και ένα μικρό πολυκουζινάκι να τοποθετηθεί εδώ, ανάλογα με τις ανάγκες των ανθρώπων που μένουν μέσα. Και εδώ είναι το υπνοδωμάτιο. Όλα τα παράθυρα έχουν καταπληκτική θέα στο δάσος, όπως βλέπετε. Και φυσικά το μπάνιο του. Τρία μάστερ υπνοδωμάτια λοιπόν, 2 στον πρώτο όροφο και 1 στον δεύτερο.